Μην την σταυρώσεις, φίλε, εντάξει, φτάνει. Κάνουμε application. Έχω κόψει 4, ωραία. Κόψει και στα έτσι, γίνουν 8. Και μετά. Θα δούμε μετά, προχώρα. Τα δύο κομμάτια θα τα κάνεις στη μέση. Αυτό που πήγε ήταν το καλύτερο. Έπρεπε τη μισή που ήταν να την κόψεις 7, να το χάραζα εγώ. Έπρεπε να μας τα κόψει ο φόρμα. Φέρω μια μεζούρα. 7 και 7. Το μανιτάβι εδώ τι παίζει. Αχ, πάει το διάρρη. Έπρεπε να τα βγάλουμε, ρε παιδιά. Ποδιατική. Να τον ταλαιπωρούμε. Ναι, μωρέ. Το καημένο. Κόψεις τώρα και τα μισά. Και αυτό 16. Όχι όλο όμως, θα κόψεις τα 3. Εντάξει. Να το θυμόμαστε. Κάτσε το κάθε όμως. Στη μέση, ακριβώς στη μέση. Λοιπόν, ξεκινάω. Τα 3 θα Ξεκινά. Βγάζει μια. Αν το κόψει. Λέγε ποιανού είναι, περίμενε. Πριν κόψεις θα πεις ποιανού είναι. Τι κόβες φώτη πρώτα απ' όλα. Όχι, μετά θα όταν δεν μοιράζει. Όχι, όχι, θα κόβει και θα λέγει. Ναι, το λέει. καταρχάς για τον στόχο για τον Άι Βασίλη. Όχι, δεν υπάρχουν αυτά, είμαστε... Ναι, δεν κάνουμε ποδήλατο. Αυτοί μας κάνουν ποδήλατο. Σε καμία κόψαμε. Μόνο στο ποδήλατο δεν μπορεί. Σε δική θα κόψουμε ακόμα. Μόνο στο ποδήλατο πιστεύω. Αν μείνει καλή θα βάζουμε και άλλους τέλους. Ναι, ναι, αυτό το πάμε. Γιατί αυτό πάει φράτη. Ναι, ναι. Εντάξει. Τροχάζει γραμμή. Σε διακόμινα. Αυτό. Θέλεις να κάνει. Χάλασα. Είπαμε το κουτατό. Αυτά βγάλε τα ημάδα γιατί. Τη φωτογραφίσατε τουλάχιστον. Τα πιατάκια να φέρουν τα βάζουμε. Λοιπόν, Ναι, έλα. ναι, ναι. Μόνο στη μέση. Ναι. Αυτό δεν είναι που είπαμε. Πάνω σου. Άντε πάνω σου. Ωραία, πήρε λίγο. Ο Παέκης επάνω κάτι. Μεγάλο κομμάτι, μεγάλο κομμάτι. Δεν παίρνει. Σιγά. Το βρήκε. Έχει αποδυναμώσει πολλά. Παντάκια. Αν νιώσεις κάτι, δεν το αφήνεις να το καταλάβουμε. Εντάξει, βάζω αυτό. Τέλεια. Έλα, γλυκό. Αυτή είναι η κορυφή. Εκεί ήταν. Τι ρίσκο. Αλλά το λεφτά. Είναι φρέσκα, είναι φρέσκα. Έλα. Για τον πανούλι μας. Ότι έχουν βάλει φρουρίκο. Τι βάζω τα κλάματα, ρε φίλε. Έγινε όλο αυτό με τις στήρες και είχε φρουρίκο, δεν ξεχάσει. Έλα, μωρό μου. Έλα βρε πάνω. Είναι βαρύ, είναι βαρύ. Είναι να βγει το πρώτο κομμάτι. Τι είναι αυτό μέσα. Σταθιδές. Είναι και αυτό, σοκολάτα. Κάντε ένα παππούτσι Δεν είναι το δικό του. Πρόσχε μη φας το φλουρί, Δεν είναι δικό του, έχει πάρει το άλλο. κλέφτη. Έτσι για να πω. Ανάποδα το κόβεις. Έτσι πάμε. Έτσι Έτσι την πάμε. κόβεις. Όχι, Όχι ρε φίλε, ανάποδα το Έτσι κόβεις. πάμε. Επειδή εσύ ανάποδα. Ναι, πραγματικά δηλαδή. Μέρη. Ναι, αυτό πάει από τη μέση με τώρα. Όλο αυτό. Όπως είσαι. Όλο αυτό. Όλο στο μέρη θα είναι όλο αυτό. Δεν θα αφήνει τίποτα. Μέρη τον πούλο. Ποτέ δεν ξέρεις. Το ξέρεις. Πάντο. Ποτέ δεν Για ξέρεις. την ωραία μέρα. Έλα Μέρη. Ευχαριστώ. Πού είσαι κοπέλα μου. Ωραία μέρα. Καλή χρονιά. Στη μέση πάλι έτσι. Λέγε σε ποιον. Εδώ. Γιάννης. Να σου πω. Ποιος? Κάντα λίγο πιο αυτά. Για να είναι και αυτό. Λέγε σε ποιον είναι. Από εδώ, έλα από τη σειρά έτσι. Έλα με τη σειρά, εντάξει. Θα πάει με αλφαβητική Όχι, σειρά. όχι, τη σειρά που καθόμαστε. Γιάννης. Γιάννης. Άμα δεν είναι τόσο άλλο. Ηλικιακά πάμε. Εμείς σειρά εδώ. Όχι, όπως κάνουμε κάτσιμο. Τελείς έσκασα και όταν ήρθα θυμάμαι που κρύωνες. Έλα γόρι μου. Λες όνομα και κόβεις Δικό μου αυτό. Καλά, στη τύχη. Δημήτρης. Μιλάμε στην Δημήτρης. τύχη. Εσύ φανταστείς. Έλα, για να δω το ίσως σου πάρει. Ναι, πάρε τα κιλά. Και το σωματότυπο. Το πιατάκι δεν Έλα, γόρι μου, φέρε πολλά. Ποιος είναι μετά. Γιάννα. Ναι. Νοστιμότητες δεν είναι. Πρέπει να πάμε στην αχαμψά που σχέσουμε. Και έλεγα το δικό μου άλλο κομμάτι. Έλα κουλά μου. Καλούς γορούς. Νάντσι. Ποιος κάθεται, όχι. Συγγνώμη, φαίνει εδώ κάθεσαι, έχει σημασία το που κάθεσαι. Εδώ κάθεσαι. Πάμε για φαίνει. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που κάνεις. Και σε μην τρώμε εμείς. Μας χάσουμε τη τέτοια, έτσι, την αγωνία. Έλα, Φέμη, καλή χρονιά. Νάντσι. Εδώ είναι εγώ τώρα, το έχουμε χάσει τώρα. Εντάξει, πάμε. Έλα, λίγο κόβε, γόρι μου, κόβε. Πώς βγει τώρα, μην αγχώνεσαι. Ο κόσμος δεν είναι δίκαιος, έτσι. Δεν είναι Δεν υπάρχει δικαιοσύνη στον κόσμο. Καλά τριάθρο μόνο μου. Ευχαριστώ. Νατάσα. Πάμε να μας. Φοβερό. Καλή υπομονή.
Δεν ξέρω, Παπάς παπάς. ο βοηθός του πρώτου. Μα θα σου το πάγανε με τη βήμα. Νατάσα, έλα, εύχομαι να πάρει ο Άντρας σου 10 κιλά πάνω, να δούμε όλοι να σου Και εσύ και εμείς. Δικό μου, Νίκο. Το βρήκες. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Πάντα τέτοια. Έλα, βγάλ' το. Δεν έχει δώρο, φαίνεται. Δικό μου είναι αυτό. Καλά, είναι εκπληκτική. Πώς το όνομά μου, ρε. Αβιέρ. Έτσι. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε. Καπού. Να ξεκινήσεις 3 ευρώ. Όχι ότι μες 3 ευρώ, αλλά Όχι έτσι. Πιστεύω να έχει κι άλλο μέσα, έτσι. Καλά δρομικά να έχουμε. Να έχουμε, να έχουμε. Είναι κάτι το οποίο θέλει πάρα πολλές ώρες. Και του χρόνου, παιδιά. δεν ήθελα 3 ευρώ. Θέλω κολύμπι. Κολύμπι δεν μ' αρέσει, πνίγεσαι. Γι' αυτό πάω εκεί. Είμαι στο νότο Ψαρέλη. Αυτό την πέρα, δεν έκανα. Έλα, Ναι. Γεια σου, μεγάλο φάντας. Είναι μωρέ. Πάνω, φάει να μας πει αν είναι νόστιμη. Να μας πει εδώ, παντογνός εδώ, τι λέει. Πάρε μια ρε. Τι, κοπά. Πουχ! Δεν κάθε τον νόμις πάντα. Τι το δικό μου, να κάνει 10 λεπτά.